Έτοιμοι? Ναι. Λοιπόν, καταρχήν παιδιά να σας ευχηθώ καλή χρονιά, χρόνια πολλά για τον καινούργιο χρόνο. Εύχομαι ό,τι καλύτερο σε προσωπικό, επαγγελματικό επίπεδο, επιτυχής, υγεία και οικογενειακή γαλήνη. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο, σε όλη την ποδοσφαιρική κοινότητα, προπονητές, παίκτες, παράγοντες, φιλάθλους του νομού μας, ό,τι καλύτερο και ο καινούργιος χρόνος να δημιουργήσει νέους ορίζοντες και καινούργιες προσδοκίες για το πιερικό ποδόσφαιρο. Από την τελευταία φορά που μιλήσαμε μεσολάβησε ένα αρκετά μεγάλο χρονικά διάστημα. Είχα μια διακοπή αρκετά μεγάλη, μέσα στην οποία η ομάδα μας δούλεψε πολύ σκληρά, έβγαλε ένα επίπονο πρόγραμμα προπονήσεων έτσι ώστε και αυτό να αναβαθμιστούν κάποια πράγματα που έχουν σχέση με το αγωνιστικό της προφίλ και στη φυσική κατάσταση και στο τακτικό κομμάτι. Βέβαια τα αποτελέσματα αυτής της δουλειάς θα τα δούμε και άμεσα και μακροπρόθεσμα, αφού προσδοκούμε και στο νέο χρόνο πάντα ορίζοντας μας είναι η βελτίωση σε ατομικό επίπεδο και κατά συνέπεια αν υπάρχει η βελτίωση σε ατομικό επίπεδο θα υπάρχει και στο σύνολο. Αυτή τη βδομάδα μπήκαμε σε ροή σε κύκλο εργασιών που έχει σχέση με το παιχνίδι της Κυριακής. Δουλεύουμε πάνω σε αυτό, για αυτό το παιχνίδι και μας απομένουν ακόμα 2 προπονήσεις να καταλήξουμε στην στρατηγική και στο σχεδιασμό αυτό που θα κάνουμε έτσι ώστε να φτάσουμε στο αποτέλεσμα που θέλουμε και πάντα το αποτέλεσμα που θέλει ο πιερικός με όλες τις ομάδες που παίζει είναι η νίκη. Υπάρχουν κάποια μικροπροβλήματα που έχουν σχέση με τον Νίκο τον Ιορδανίδη, ο οποίος θα λείψει αφού συμπλήρωσε κίτρινες κάρτες, και με τον Άκη τον Γεωργίου, ο οποίος όπως γνωρίζετε όλοι έχει ένα σοβαρό τραυματισμό, τον οποίο έχουμε βάλει πλέον να τον αποκαταστήσει, θα είναι μακροπρόθεσμος και του ευχόμαστε όλοι εμείς στην ομάδα να επιστρέψει γρήγορα υγιής, γιατί το χρειάζεται το ποδόσφαιρο και η ομάδα μας. Και για αυτόν τον τραυματισμό, για αυτό το παιδί, το οποίο εγώ προσωπικά τον έχω σε μεγάλη εκτίμηση, και τα παιδιά τα υπόλοιπα και η ομάδα μας θα παίξει σε αυτό το παιχνίδι και για τον Άκη τον Γεωργίου για να το δώσουμε χαρά. Από εκεί και πέρα είμαστε και σε ένα στάδιο μεταβατικό, κάνουμε κάποιες προσταθερέσεις, πάντα με αυστηρή αξιολόγηση και πάντα με γνώμονα το συμφέρον της ομάδος και το πώς θα εφαρμόσουμε αυτό το πλάνο και αυτή τη φιλοσοφία που έχει η ομάδα του πιερικού, τόσο εφήμερα όσο και μακροπρόθεσμα. Αυτά είναι τα τελευταία νέα που θα ήθελα να μεταφέρω στους φιλάθλους της πόλης μας, και επίσης ήθελα να πω ότι πρέπει να έρθουν στο γήπεδο να βοηθήσουν την ομάδα, να κάνουν υπομονή. Ο πιερικός θα χτιστεί βήμα-βήμα και με νυφάλιο τρόπο, με επιλογές που θα έχουν προσέγγιση και ορίζοντα τη φιλοσοφία αυτή που θέλουμε να αναπτύξουμε στην ομάδα μας. Αυτό είναι ένα πλάνο το οποίο απαιτεί υπομονή, θα έχει και κακές μέρες, θα έχει και καλές, αλλά σιγά σιγά θα σταθεροποιείται μια πορεία η οποία θα είναι ανωδική για την ομάδα μας και για το ποδόσφαιρο όλου του νομού, γιατί πάντα το ποδόσφαιρο όλου του νομού το εκπροσωπεί ο πιερικός, χωρίς να θέλω να θίξω καμιά άλλη ομάδα. Σέβομαι όλες τις ομάδες που είναι και στην κατηγορία αλλά και στις πιο κάτω κατηγορίες.